Καλώς ήρθατε στον εικονικό κόσμο του Second Life. Θα παρακολουθήσετε μια παρουσίαση για την κίνηση του avatar σας στον χώρο. Το avatar έχει 3 τρόπους κίνησης. Μπορεί να περπατήσει, να τρέξει και να πετάξει. Για να κινήσετε το avatar σας, χρησιμοποιείτε το ποντίκι ή το πληκτρολόγιο. Για την κίνηση με το ποντίκι, κλικάρετε την κατεύθυνση που θέλετε στο πεδίο κίνησης, ενώ από το πληκτρολόγιο η κίνηση ορίζεται από τα βελάκια ή αντίστοιχα από τα πλήκτρα W, S, D και A. Το avatar λοιπόν μπορεί να κινηθεί εμπρός, πίσω, να στρίψει δεξιά, να στρίψει αριστερά, ενώ με το συνδυασμό του πλήκτρου Shift και τα βελάκια μπορεί να κινηθεί πλάγια, δεξιά και αριστερά. Οι επιπλέον επιλογές είναι για την κατάσταση πτήσης. Όταν το avatar είναι σε πτήση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πλήκτρο E για άνοδο και C για κάθοδο. Επιπλέον, όταν το avatar είναι σε πτήση, χρησιμοποιώντας το κουμπί Stop Flying, προσγειώνεται από όποια αν βρίσκεται. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.